Επιτέλους θα μπορούμε να μιλάμε στα ζώα. Έχει ξεκινήσει μια μεγάλη προσπάθεια να αποκωδικοποιηθεί η γλώσσα των ζώων, το οποίο όμως είναι πολυσύνθετο και πολυπαραγωγικό. Τα ζώα κυρίως επικοινωνούν με το συναίσθημα και με τη γλώσσα του σώματος παρά με κάποια γλώσσα σαν εμάς. Σκάστε! Οι ήχοι που βγάζουν είναι ένας τρόπος επικοινωνίας και έχει αποδειχθεί ότι στα δελφίνια, στις μέλισσες και τα πουλιά υπάρχουν ακόμα και ονόματα. Ωστόσο δεν έχουν καταφέρει να βγάλουν λέξη από ό,τι λένε. Απλά είναι κάποιοι ήχοι και κάποια μοτίβα ήχων τα οποία έχουν αποκωδικοποιήσει, όπου τα επαναλαμβάνουν και αυτά οδηγούν σε συγκεκριμένες συμπεριφορές. Για παράδειγμα, το τιτίβισμα ενός πουλιού μπορεί να είναι το κάλεσμα στο παιδί για να έρθει να φάει. Αλλά και πάλι δεν είμαστε σίγουροι. Και να σου πω και κάτι, εδώ δεν έχουμε καταφέρει να επικοινωνήσουμε μεταξύ μας. Τα ζώα μας μάραναν. Αν και θα ήθελα πάρα πολύ να μάθω τι σκέφτεται η γάτα μου. Γράψε μου στα σχόλια, εσύ θα ήθελες να επικοινωνήσεις με το κατοικίδιό σου?